Σύμφωνα με τους λαογράφους, η λέξη κάλαντα προέρχεται από τη λατινική κάλεντα, η οποία σημαίνει αρχή του μήνα, νεομηνία. Κάπως έτσι δηλαδή ονόμαζαν οι Ρωμαίοι από τον 5ο αιώνα π.Χ. και έπειτα την αντίστοιχη σημερινή πρωτομηνιά. Τα κάλαντα λοιπόν μπορεί να κληρονόμησαν την ονομασία τους από μια λατινική λέξη, όμως στην πραγματικότητα ως έθιμο υπήρχε από πολύ νωρίτερα, καθώς πρωτοξεκίνησε από τους Έλληνες. Κείμενα παρόμοια με τα σημερινά κάλαντα, γεμάτα με επένους για ευνόητους λόγους, προς το αναφέντη του σπιτιού και ευχές για την ευημερία του νοικοκυριού, συναντάμε και στην αρχαία Ελλάδα. Ειδικότερα, την εποχή εκείνη, τα παιδιά τραγουδούσαν τα κάλαντα κρατώντας ένα κλαδί ελιάς ή δάφνης, στολισμένο με άσπρο μαλλί και καρπούς, για να κρεμούν τις προσφορές των οικοκύριδων και ένα ομοίωμα καραβιού προς τιμή του Θεού Διόνυσου. Στο Βυζάντιο μετέπειτα, τα παιδιά κρατούσαν φανάρια ή ραβδιά και στολισμένα ομοιώματα κτηρίων ή πλοιαρίων, ενώ συνήθως συνόδευαν το τραγούδι τους με ταυτόχρονη κρούση τυμπάνων ή τριγώνων. Τα κάλαντα αποτελούν δημοτικά ευχητικά, εγκομιαστικά τραγούδια που ψάλλονται εθιμικά, κατέτος, κυρίως στην παραμονή μεγάλων θρησκευτικών εορτών όπως των Χριστουγέννων, της Πρωτοχρονιάς, των Θεοφανίων, ακόμη και των Βαΐων, με εξαίρεση εκείνων της Μεγάλης Παρασκευής που είναι κατανυκτικά. Κύρια παραδοσιακά μουσικά όργανα που συνοδεύουν τα κάλαντα είναι το τρίγωνο, το λαούτο, το νταούλι, η τσαμπούνα, η φλογέρα και άλλα. Οι τραγουδιστές οργανοπαίκτες των καλάντων ονομάζονται καλαντιστές. Χαρακτηριστικό σημείο είναι η γλώσσα στην οποία αυτά ψάλλονται, στη καθαρεύουσα, καταδηλούντα την άμεση καταγωγή τους από τους βυζαντινούς χρόνους, τις καλένδες, του Ιανουαρίου που γιορτάζονται με ιδιαίτερη λαμπρότητα. Κατά την αρχική περίοδο της βασιλευόμενης δημοκρατίας, καθιερώθηκε το έθιμο της απαγγελίας των καλάντων από τους άνδρες ανακτορικής φρουράς ενώπιον των βασιλέων προς την αντιστοιχία παρομοίων εθιμικών ευχητικών εκδηλώσεων σε άλλους ευρωπαϊκούς βασιλικούς οίκους. Το έθιμο αυτό συνεχίζεται μέχρι σήμερα, γενικευόμενο όμως και σε πρόσωπα πολιτικά αλλά και από ομάδες, συλλόγους, χοροδίες κτλ. Το χαρακτηριστικό εκείνο που παρέμεινε σταθερά μετάβλητο από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα είναι το φιλοδόρημα. Παλαιότερα βέβαια η έννοια του φιλοδορήματος αφορούσε κατά κύριο λόγο υλικά, αγαθά και προϊόντα σε αντίθεση με τη σημερινή εποχή όπου οι ψάλλοντες ανταμείβονται κυρίως με χρηματικά ποσά το μέγεθος των οποίων έγκυται στη γενοδορία του εκάστοτε νοικοκύρη. Τα κάλαντα είναι το μοναδικό έθιμο που διατηρείται ακόμη ακέραιο και ανθεί σε ολόκληρη την Ελλάδα, αστική και επαρχιακή, σε αντίθεση με άλλα έθιμα, τοπικά ή γενικότερου χαρακτήρα που απειλούνται με εξαφάνιση. Συναντώνται μάλιστα σε ολόκληρη την Ελλάδα, υπηρωτικοί και νησιωτικοί, σε αμέτρητες παραλλαγές και αντιστοιχούν στο τοπικό κάθε περιοχής χαρακτήρα. Παρ' όλα αυτά, ο μεγάλος αριθμός των διαφόρων παραλλαγών εξανάγκασε να διακρίνονται σε εθνικά ή αστικά και στα τοπικά ή παραδοσιακά κατά περιοχή. Αξίζει να σημειωθεί πως τα χριστουγεννιάτικα κάλαντα έχουν καταμετρηθεί περισσότερες από 30 παραλλαγές μόνο στον ελλαδικό χώρο. Σήμερα, εκτός των παραπάνω, έχουν εισαχθεί και διάφορα αγγλοσαξονικά χριστουγεννιάτικα τραγούδια, μερικά από τα οποία έχουν μεταγλωτιστεί στα ελληνικά και χρησιμοποιούνται κάποιες φορές επιπρόσθετα με τα παραδοσιακά. Χριστουγεννιάτικα έθιμα σε όλη την Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι μία από τις πόλεις που αδειμονεί να έρθουν τα Χριστούγεννα, καθώς οι πόλεις της στολίζονται μαγευτικά και μικροί και μεγάλοι αγαπούν να κάνουν βόλτες ανάμεσα στα στολίδια. Τα Χριστούγεννα είναι ημέρες χαράς και γιορτής. Τα σπίτια και οι πόλεις φορούν τα γιορτινά τους αποκτώντας φως και χρώμα, ενώ οι κουζίνες πλημμυρίζουν από αρώματα παραδοσιακών εδεσμάτων. Το καλές γιορτές και το χρόνια πολλά αντιχούν σε κάθε σημείο συνάντησης, ενώ ήχοι από τα τρίγωνα και τα κάλαντα των παιδιών δονούν με χαρούμενες νότες την ατμόσφαιρα. Με δεκάδες έθιμα που παντρεύουν τις χριστιανικές παραδόσεις με τα αρχαιοελληνικά ήθη, οι κάτοικοι της χώρας τιμούν μία από τις σημαντικότερες θρησκευτικές γιορτές, λίγες ημέρες πριν από την έλευση της νέας χρονιάς. Μάλιστα, πολλά από αυτά τα έθιμα αντικατροπτίζουν τις αγωνίες των ανθρώπων της Υπαίθρου, των γεωργών και των κτηνοτρόφων. Το Χριστόψωμο. Το ψωμί του Χριστού ζυμώνεται την παραμονή των Χριστουγέννων με ιδιαίτερη ευλάβεια. Απαραίτητο στολίδι του είναι ο χαραγμένος σταυρός. Ανήμερα των Χριστουγέννων, ο νοικοκύρης του σπιτιού παίρνει το Χριστόψωμο, το σταυρώνει, το κόβει και το μοιράζει σε όλους. Όσοι παραβρίσκονται στο τραπέζι, σαν συμβολισμό της Θείας Κοινωνίας, όπου ο Χριστός έδωσε τον άρτο σε όλη την ανθρώπινη οικογένειά του. Στην Κεφαλονιά.
Όλη η οικογένεια συγκεντρώνεται στο σπίτι του πιο ηλικιωμένου μέλους της. Στο πάτωμα τοποθετούν 3 δαυλιά χιαστή και πάνω τους την κουλούρα. Όλοι κάνουν ένα κύκλο γύρω, ακουμπώντας ο καθένας με το δεξί του χέρι την κουλούρα. Ύστερα ο νοικοκύρης ψάλλει «Το γέννησή σου, Χριστέ, ο Θεός ημών». Ρίχνει λάδι στα δαυλιά και τους βάζει φωτιά. Μετά κόβει την κουλούρα, τη μοιράζει και διπνούν όλοι μαζί. Στην Κρήτη. Το Χριστόψωμο το παρασκευάζουν οι γυναίκες με ιδιαίτερη φροντίδα και υπομονή. Χρησιμοποιούν ακριβά υλικά, ψιλοκοσκινισμένο αλεύρι, ροδόνερο, μέλι, σουσάμι, κανέλα, γαρίφαλα και καθώς ζυμώνουν λένε «Ο Χριστός γεννιέται, το φως ανεβαίνει, το προζύμι για να γένει». Όταν πλάσουν το ζυμάρι, παίρνουν τη μισή ζύμη και το φτιάχνουν μια κουλούρα, ενώ με την υπόλοιπη φτιάχνουν ένα σταυρό με λωρίδες και το τοποθετούν πάνω στο ψωμί. Στο κέντρο βάζουν ένα άσπαστο καρύδι και με την υπόλοιπη επιφάνεια σχεδιάζουν σχήματα με το μαχαίρι ή με το πυρούνι, όπως λουλούδια, φύλλα, καρπούς, πουλιά. Στη Μάνη, κάθε οικογένεια φουρνίζει τα Χριστόψωμα στο φούρνο του σπιτιού. Παρασκευάζονται όπως το ψωμί, μόνο που στολίζονται με σταυρούς και ποικίλα στολίδια, ανάλογα με την καλεσθησία της νοικοκυράς. Στους Σαρακατσάνους, οι Σαρακατσάνοι τσοπάνιδες φτιάχνουν 2 Χριστόψωμα. Το πιο περίτεχνο είναι για το Χριστό. Πάνω τους σκαλίζουν ένα μεγάλο σταυρό φεγγάρι με 5 λουλούδια. Το δεύτερο, η τρανή Χριστοκουλούρα ή ψωμί του Χριστού, είναι για τα πρόβατα. Στη Χριστοκουλούρα παριστάνεται με ζύμη όλη η ζωή της Τάνης. Στη Σπάρτη, σε κάθε σπίτι, 2-3 μέρες πριν, ζυμώνουν καρβέλια ψωμί. Το ένα που το τρώνε ανήμερα των Χριστουγέννων είναι το ψωμί του Χριστού και το πλάθουν σε σχήμα σταυρού από ζύμη, ενώ τα υπόλοιπα τα κάνουν με αμύγδαλα και καρύδια. Η κουλούρα της Ζακύνθου. Στο νησί του Ιωνίου, οι νοικοκυρές ζυμώνουν με τον παραδοσιακό τρόπο την κουλούρα, μέσα σε ξύλινες σκάφες και με τη χρήση αλευριού, το οποίο ανακατεύουν με πολλά αρωματικά βότανα, καρύδια, σταφίδα, κρασί και λάδι. Αφού το στολίσουν με περίτεχνα σχέδια από το ίδιο ζυμάρι και αφού το εμπλουτίσουν με κάποιο χρυσό ή ασημένιο νόμισμα, που το αποκαλούν ύβρεμα, το ψήνουν σε ξυλόφουρνο και το διατηρούν ζεστό μέχρι τη βραδινή οικογενειακή σύναξη. Το απόγευμα της παραμονής των Χριστουγέννων, η οικογένεια συγκεντρώνεται στο ερωταστικό τραπέζι, το οποίο φιλοξενεί στο κέντρο του τη μεγάλη χριστουγεννιάτικη κουλούρα, μια νταμπιτζάνα κόκκινο κρασί και τα πιάτα για το βραδινό έδεσμα. Το έδεσμα δεν είναι άλλο από μία μπροκολόσουπα που σερβίρεται με λεμόνι, ντόπιες ελιές και κρεμμύδι. Δίπλα στην αναμένη εστία του σπιτιού βρίσκεται ένα ποτήρι που περιέχει λάδι με κρασί και ένα θυμιατό κάτω από την εικόνα της Παναγίας με το θείο βρέφος. Ο μεγαλύτερος άντρας της οικογένειας παίρνει το δίσκο με την κουλούρα στα χέρια του. Πάνω στο δίσκο ακουμπάνε τα χέρια τους όλα τα μέλη της οικογένειας. Ο δίσκος με την κουλούρα μεταφέρεται πάνω από τη φωτιά στο αναμένο τζάκι. Εκεί ο αρχηγός της οικογένειας τη σταυρώνει 3 φορές και χύνει πάνω της λαδόκρασο, ψάλλοντας το γνωστό απολυτίκιο «Η γέννησή σου, Χριστέ». Η νοικοκυρά θυμιατίζει όλο το σπίτι και ένας από τους νεότερους της οικογένειας παίρνει το τουφέκι του σπιτιού και πυροβολεί από το παράθυρο στον αέρα, σηματοδοτώντας τη χαρμόσυνη είδηση της γέννησης του Χριστού. Μετά αρχίζουν οι ευχές. Η κουλούρα επιστρέφει στο τραπέζι και εκεί ο αρχηγός της οικογένειας αρχίζει να κόβει τα κομμάτια. Το πρώτο ανήκει στο Χριστό, το δεύτερο στον φτωχό, το τρίτο στο σπίτι και μετά στα μέλη της οικογένειας, στα οποία διανέμεται κατά σειρά ηλικίας. Χριστουγεννιάτικο στεφάνι. Στα χωριά συνηθίζουν να κρεμάνε στους τοίχους και τις εξώπορτες, πλεξούδες από σκόρδα, πάνω στις οποίες καρφώνουν γαριφαλάκια για να διώξουν την κακογλωσιά που καρφώνει την ευτυχία του σπιτιού τους. Την εξώπορτα των σπιτιών κοσμεί επίσης ένα στεφάνι από έλατο, διακοσμημένο με χριστουγεννιάτικα στολίδια. Σύμφωνα με την παράδοση, το στεφάνι φέρνει τύχη στους ένικους του σπιτιού, το τάισμα της βρύσης. Τα μεσάνυχτα της παραμονής των Χριστουγέννων πραγματοποιείται το τάισμα της βρύσης σε χωριά της κεντρικής Ελλάδας. Οι κοπέλες πηγαίνουν στην πιο κοντινή βρύση για να κλέψουν το άκραντο, δηλαδή το αμύλητο νερό. Σε όλη τη διαδρομή παραμένουν σιωπηλές. Όταν πάρουν το νερό, αλήφουν τη βρύση με βούτυρο και μέλι, με την ευχή «Όπως τρέχει το νερό, να τρέχει και η προκοπή στο σπίτι». Και όπως γλυκό είναι το μέλι, έτσι γλυκιά να είναι και η ζωή τους. Για να έχουν καλή σοδειά, την ταΐζουν με διάφορα προϊόντα, όπως βούτυρο, ψωμί, τυρί, όσπρια ή λάδι ελιάς. Μάλιστα, όποια κοπέλα φτάνει πρώτη στη βρύση, θα είναι η πιο τυχερή όλον τον χρόνο. Έπειτα, ρίχνουν στη στάμνα ένα βατόφυλλο και 3 χαλίκια. Κλέβουν το νερό από τη βρύση και γυρίζουν στο σπίτι τους πάλι αμύλητες, μέχρι να πιούνε όλο από το άκραντο νερό.
Με το ίδιο νερό ραντίζουν τις 4 γωνίες του σπιτιού και σκορπίζουν τα 3 χαλίκια στο σπίτι. Στη λαϊκή παράδοση, ο βάτος φέρνει αισιοδοξία και καλά μαντάτα και διώχνει τα ξόρκια. Το πάντρεμα της φωτιάς. Στα χωριά της Έδεσας, την παραμονή των Χριστουγέννων, παντρεύουν τη φωτιά. Παίρνουν ένα ξύλο από δέντρο με θηλυκό όνομα, όπως η κερασιά, και ένα με αρσενικό όνομα, συνήθως από αγκαθωτά δέντρα, όπως ο βάτος. Βάζουν τα ξύλα στο τζάκι να καούν και ανάλογα με τον κρότο ή τη φλόγα τους, μπορούν να προβλέψουν τα μελούμενα, είτε για τον καιρό είτε για τη σοδειά τους. Η παράδοση θέλει τα αγκαθωτά δέντρα να απομακρύνουν δαιμονικά όντα, σαν τους καλκάτζαρους. Στη Θεσσαλία, όταν τα κορίτσια επιστρέφουν από την εκκλησία την ημέρα των Χριστουγέννων, βάζουν δίπλα στο τζάκι κλαδιά κέδρου, ενώ τα αγόρια βάζουν άγριο κερασιάς. Τα λιγερά αυτά κλαδιά αντιπροσωπεύουν τις επιθυμίες τους για όμορφη ζωή. Όποιο κλονάρι καεί πρώτο, αποτελεί καλό σημάδι. Γι' αυτό ο νέος ή η νέα θα παντρευτεί πρώτα. Τα Χριστόξυλα. Σε πολλά χωριά της Μακεδονίας, από τις παραμονές των Χριστουγέννων, ο νοικοκύρης του σπιτιού ψάχνει στα χωράφια και βρίσκει ένα μεγάλο χοντρό και γερό ξύλο από πεύκο ή ελιά και το πάει στο σπίτι του. Η νοικοκυρά φροντίζει να έχει καθαρίσει το σπίτι και με ιδιαίτερη προσοχή το τζάκι, ώστε να μην μείνει ούτε ίχνος από την παλιά στάχτη. Καθαρίζουν ακόμα και την καπνοδόχο για να μην βρίσκουν πατήματα, να κατέβουν οι καλικάτζαροι και τα κακά δαιμόνια, όπως λένε, και μαγαρίσουν το σπίτι. Το βράδυ της παραμονής, ο νοικοκύρης βάζει το Χριστόξυλο στο τζάκι και το ανάβει, αφήνοντάς το να σιγοκαεί όλο το δεκαήμερο από τα Χριστούγεννα μέχρι τα φώτα. Η στάχτη αυτή προφυλάσσει το σπίτι και τα χωράφια από κάθε κακό και καθώς καίγεται ζεσταίνει τον Χριστό στη Φάτμη. Οι καλκάντζαροι. Στη Σκιάθο, οι πιο παλιοί λένε ότι από την 1η Δεκεμβρίου οι καλκάντζαροι ετοιμάζουν το καράβι τους για να πάνε στο νησί. Την παραμονή των Χριστουγέννων το ρίχνουν στο γυαλό και φτάνουν ανήμερα. Από τότε μέχρι τα φώτα, κανείς δεν τολμάει να βγει νύχτα από το σπίτι του, γιατί θα τον βουβάνουν. Την παραμονή των φώτων όμως, οι καλκάντζαροι τα μαζεύουν γρήγορα και φεύγουν τρέχοντας, μη τους προφτάσει ο παπάς με τον αγιασμό και τους ζεματίσει. Η λαϊκή φαντασία οργιάζει με τις σκανταλιές των καλκάντζαρων, που βρίσκουν την ευκαιρία να αλωνίσουν στον επάνω κόσμο από τότε που τα νερά είναι αβάπτιστα. Η όψη τους είναι τρομακτική, ενώ οι σκανταλιές τους απερίγραπτες. Το μόνο που τους τρομάζει είναι η φωτιά. Χριστουγεννιάτικο δέντρο ενάντια χριστουγεννιάτικο καράβι. Η λατρεία των δέντρων. Οι πρόγονοι του χριστουγεννιάτικου δέντρου μπορούν να αναζητηθούν στα ειδωλολατρικά έθιμα της λατρείας των δέντρων. Οι Βίκινγκς χρησιμοποίησαν το δέντρο στις τελετές τους ως σύμβολο αναγέννησης που σηματοδοτούσε το τέλος του χειμώνα και τον ερχομό της άνοιξης και της αναγέννησης της μητέρας φύσης. Στην Αγγλία, όπως και στη Γαλλία, οι Δρύιδες στόλιζαν βελανιδιές με φρούτα και κεριά προς τιμήν των θεών τους. Οι Αιγύπτιοι, οι Κινέζοι και οι Εβραίοι έφτιαχναν γυρλάντες και στεφάνια από αιθαλή δέντρα ως σύμβολο της αιώνιας ζωής. Σύμφωνα με ορισμένους ερευνητές, οι χριστουγεννιάτικες παραδόσεις είναι ένα μείγμα της λατρείας του Σατούρνο και άλλων δοξασιών που αναμίχθηκαν με τις χριστιανικές. Υπάρχουν μαρτυρίες από το 336 μετά Χριστού ότι στις 25 Δεκεμβρίου στη Ρώμη γιορτάζονταν τα Σαρτουνάλια προς τιμήν του θεού Σατούρνου και οι Ρωμαίοι στόλιζαν διάφορα δέντρα με στολίδια όπως καρύδια ή άλλα φαγόσιμα. Οι ερευνητές πιστεύουν πως τα Σατουρνάλια είναι ο πρόδρομος των Χριστουγέννων. Τον 4ο μετά Χριστό αιώνα καθιερώθηκε 25 Δεκεμβρίου ως η ημέρα γέννησης του Χριστού, το έθιμο του χριστουγεννιάτικου καραβιού. Το καράβι συμβολίζει την καινούρια πλεύση του ανθρώπου στη ζωή μετά τη γέννηση του Χριστού, έθιμο που υποχώρησε μετά το χρόνο μπροστά σε αυτό του δέντρου. Αλλά κανένας δεν δείχνει να το έχει ξεχάσει. Το ελληνικό παραδοσιακό καραβάκι αποτελεί παράδοση των παλαιών εποχών της χώρας μας, που τα παιδιά με αγάπη, χαρά και δημιουργικό νου κατασκεύαζαν τα παιχνίδια τους. Αποτελούσε όμως και ένα είδος τιμής και καλωσορίσματος στους ναυτικούς που επέστρεφαν από τα ταξίδια τους. Πριν από 50 χρόνια, δηλαδή έως και την πρώτη μεταπολεμική δεκαετία, συναντούσαμε το καραβάκι σε πολλά ελληνικά σπίτια και στα χέρια των παιδιών που θα έλεγαν τα κάλαντα. Σήμερα η παράδοση αυτή τίνει να εξαφανιστεί, μιας και έχει αντικατασταθεί από ξενόφερτο έλατο. Συνυφασμένο με αποχωρισμούς και δυσάρεστες αναμνήσεις, αλλά και ως τάμα των ναυτικών σε στιγμές κινδύνου στη θάλασσα, το καράβι δεν μπορούσε να συμβολήσει οικογενειακές συναισθεάσεις ταλπορής, με παρόντα όλα τα μέλη, ή να τονίσει το οικογενειακό αίσθημα. Για το λόγο αυτό, το καράβι σπάνια αποτέλεσε στοιχείο διακόσμησης των ελληνικών σπιτιών τα Χριστούγεννα. Εντούτοις, στις αρχές της δεκαετίας του 1970, συζητήθηκε έντονα στη χώρα μας το ζήτημα της κατάργησης του χριστουγεννιάτικου δέντρου και αντικατάστασής του από το καράβι. Σε ορισμένες περιοχές, κυρίως στα νησιά,
εξακολουθούν να στολίζουν καραβάκια, ενώ τα τελευταία χρόνια γίνεται μια αξιέπαινη προσπάθεια ορισμένων δήμων της χώρας να επαναφέρουν το έθιμο στην αρχική του μορφή, στολίζοντας στις πλατείες του καραβάκια αντί για έλατα το χριστουγεννιάτικο δέντρο ως σύμβολο. Ο Άγγλος ιερομόναχος, Άγιος Βονιφάτιος, ήταν αυτός που καθιέρωσε το χριστουγεννιάτικο δέντρο ως σύμβολο τον 8ο αιώνα μετά Χριστού. Σύμφωνα με την παράδοση, για να εξαλείψει την ιερότητα που απέδιδαν οι ειδωλολάτρες τυδροί, έβαλε στη θέση του το έλατο σαν σύμβολο χριστιανικό και ειδικότερα σαν σύμβολο των Χριστουγέννων. Η παράδοση θέλει τον ιδρυτή του Προτεσταντισμού, Μαρτίνο Λούθυρο, να είναι αυτός ο οποίος καθιέρωσε το στόλισμα του χριστουγεννιάτικου δέντρου, ενώ το 1882 στην Νέα Υόρκη στολίστηκε το πρώτο ηλεκτρικά φωτισμένο χριστουγεννιάτικο δέντρο από ένα συνάδελφό του, Τόμας Έντισον. Το χριστουγεννιάτικο δέντρο στην Ελλάδα. Το έθιμο του χριστουγεννιάτικου δέντρου το έφεραν στη χώρα μας οι Βαβαροί και στην Ελλάδα για πρώτη φορά στολίστηκε δέντρο στα ανάκτορα του Όθωνα το 1833. Πρόδρομος του χριστουγεννιάτικου δέντρου στην Ελλάδα ήταν το παραδοσιακό χριστόξυλο, η Δωδεκαμερίτης, η Σκαρκάνζαλος, κυρίως στα χωριά της Βορείου Ελλάδος. Κάθε Χριστούγεννα έβαζαν ένα μεγάλο κούτσουρο από άγρια κεράσια, πεύκο ή ελιά στο τζάκι, όπου θα έκαιγε για όλο το 12ήμερο των γιορτών από τα Χριστούγεννα ως τα φώτα. Σύμφωνα με την παράδοση, φέρνει καλοτυχία και κυρίως προστατεύει το σπίτι από τους καλκάντζαρους που μπαίνουν από τις καμινάδες και κλέβουν ή κάνουν ζημιές στο νοικοκυριό. Αναμφίβολα, το χριστουγεννιάτικο δέντρο είναι από τα πιο όμορφα έθιμα και κάθε χρόνο, μικρά ή μεγάλα, φυσικά ή τεχνητά, στολίζουν μία γωνιά του σπιτιού μας και δίνουν χαρά σε μικρούς αλλά και σε μεγάλους. Οι μωμόγεροι της Δράμας και τα ραγκουτσάρια. Στα χωριά Πλατανιά και Σιταγρή της Δράμας απαντάται το έθιμο των μωμόγερων, που προέρχεται από τους πόντιους πρόσφυγες. Η ονομασία τους προέρχεται από το μήμος ή το μόμος και το γέρος και συνδέεται με τις μιμητικές τους κινήσεις. Φοράνε το μάρια λύκων ή τράγων ή στολές ανθρώπων οπλισμένων με σπαθιά και έχουν τη μορφή γέρων. Οι μωμόγεροι, προσδοκώντας τύχη για τη νέα χρονιά, γυρίζουν σε παρέες όλο το 12ήμερο ψάλλοντας τα κάλαντα ή άλλους ευχετικούς στίχους. Όταν οι παρέες συναντηθούν, κάνουν ψευτοπόλεμο μεταξύ τους, ώσπου η μία ομάδα να νικήσει και η άλλη να δηλώσει υποταγή. Το ίδιο έθιμο με παραλλαγές απαντά στην Κοζάνη και στην Κατοστοριά υπό την ονομασία ραγκουτσάρια. Το αναμένο πουρνάρι. Όταν γεννήθηκε ο Χριστός και πήγαν οι βοσκοί να προσκυνήσουν, ήταν νύχτα σκοτεινή. Βρήκαν κάπου ένα ξερό πουρνάρι και έκοψαν τα κλαδιά του. Πήρε ο καθένας από ένα κλαδί στο χέρι και του έβαλε φωτιά. Το σκοτεινό βουνό γέμισε χαρούμενες φωτιές, τριξίματα και κρότους. Από τότε λοιπόν, στα χωριά της Άρτας, όποιος πάει στο σπίτι του γείτονα για να ευχηθεί, κρατά ένα κλαδί από πουρνάρι ή από όποιο άλλο δέντρο βρει. Στο δρόμο το ανάβει. Το ίδιο συμβαίνει και στα Γιάννενα, με τη διαφορά ότι δεν κρατούν κλαδί, αλλά μια χούφτα δαφνόφυλλα και πουρναρόφυλλα, που τα πετούν στο τζάκι μόλις μπουνε και καλημερίζουν. Και όταν τα φύλλα τα ξερά πιάσουν φωτιά και αρχίζουν να τρίζουν και να πετάνε σπίθες, εύχονται αρνιά, κατσίκια, νύφες και γαμπρούς. Αυτή είναι η καλύτερη ευχή για κάθε νοικοκύρη. Διήγημα του Κάρολ Ντίκενς, που δημιούργησε το μοναδικό μεγάλο χριστουγεννιάτικο μύθο της σύγχρονης λογοτεχνίας. Ο πρωτότυπος τίτλος του είναι «A Christmas Carol, Χριστουγεννιάτικα Κάλαντα». Το βιβλίο κυκλοφόρησε στις 19 Δεκεμβρίου του 1843 και αμέσως έγινε μεγάλη επιτυχία. Μόλις την πρώτη εβδομάδα κυκλοφορίας του πούλησε 6.000 αντίτυπα, ασύλληπτο νούμερο για την εποχή εκείνη. Ήρωας του μυθιστορήματος είναι ο Ebenezer Scrooge, ένας ηλικιωμένος τσιγκούνης που δεν αισθάνεται συμπόνια για κανέναν από τους ανθρώπους του περιβάλλοντος του. Στο μυαλό του, οι άνθρωποι υπάρχουν μόνο για να του προσφέρουν χρήματα, ενώ απεχθάνεται τα Χριστούγεννα, καθώς θεωρεί ότι προσφέρουν ένα ακόμα χρόνο στην πλάτη του, χωρίς να τον κάνουν πλουσιότερο. Την παραμονή κάποιων Χριστουγέννων, ο Σκρούτζ δέχεται έναν απρόσκλητο επισκέπτη. Είναι το φάντασμα του νεκρού συνεργάτη του Τζέικομπ Μάρλεϊ, τσιγκούν και μίζερου, όπως ο Σκρούτζ, που τον προειδοποιεί να αλλάξει χαρακτήρα για να μην έχει την ίδια κατάληξη με αυτόν. Στη συνέχεια, τον επισκέπτονται τα τρία φαντάσματα των Χριστουγέννων και του υποδεικνύουν τα λάθη του, βοηθώντας τον να αγγίξει τη μετάνοια. Μετά την εμπειρία αυτή, ο πρώην εκμεταλλευτής Σκρούτζ αλλάζει άρδιν τη συμπεριφορά του και μετατρέπεται στο μεγαλύτερο ευεργέτη της πόλης του. Το βιβλίο
βιβλίο διατρέχουν τα δύο θέματα όπου έχουν κομβική σημασία στο έργο του Dickens: η κοινωνική αδικία και η συνακόλουθη φτώχεια, δύο από τα κυρίαρχα χαρακτηριστικά της Βικτωριανής Αγγλίας που βίωνε τον άκρατο καπιταλισμό της βιομηχανικής επανάστασης. Ο σπουδαίος Άγγλος συγγραφέας το έγραψε σε μια περίοδο που βρισκόταν και αυτό σε εξαιρετικά άσχημη οικονομική κατάσταση. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να δεθεί συναισθηματικά με τους ήρωες της ιστορίας του, δίνοντας εξαιρετική ζωντάνια στην αφήγηση. Μάλιστα, ο ίδιος έλεγε ότι καθώς έγραφε, γελούσε και έκλαιγε ξανά και ξανά. Το βιβλίο του Dickens ζέστανε τις καρδιές των ανθρώπων και συνεισέφερε στην αναζωογόνηση των Χριστουγέννων ως γιορτή αγάπης και συμπόνιας σε μια περίοδο απόλυτης ένδυας για την εργατική τάξη της Αγγλίας. Ο ίδιος πίστευε σε μια φιλοσοφία Χριστουγέννων, δηλαδή ότι το πνεύμα των Χριστουγέννων πρέπει να κυριαρχεί όλο τον χρόνο στις σχέσεις των ανθρώπων. Το διήγημα του Dickens από την πρώτη μέρα της κυκλοφορίας του κέρδισε τους κριτικούς, ενώ επενέθηκε και από τους ομότεχνους του με προεξάρχοντα την William Makepeace Thackeray, που δεν εμφίστηκε επένα. Στον αντίποδα, ο σύγχρονος Αμερικανός φιλόσοφος Michael Levin έγραψε μια κριτική του έργου από νεοφιλελεύθερη σκοπιά για να καταγγείλει τα μεγάλα ψέματα του Dickens και να υπερασπιστεί τον Scrooge ως ένα επιχειρηματία του οποίου οι ιδέες και πρακτικές ωφελούν όχι μόνο τον ίδιο, αλλά και τους υπαλλήλους του και την κοινωνία εν γέννη. Η χριστουγεννιάτικη ιστορία γνώρισε πολλές μεταφορές στον κινηματογράφο, την τηλεόραση, το θέατρο και την όπερα. Ο Scrooge McDuck, ο πάμπλουτος τσιγκούνης ήρωας του Walt Disney, έχει σημείο αναφοράς στον Ebenezer Scrooge.